Καλησπέρα. Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα θα ανακοινώσουμε ότι θα κάνουμε προκλήσεις. Γράφτε από κάτω στα comment για προκλήσεις. Θέλω να τους πω κάτι λίγο. Συγγνώμη, άμα στα comment άμα έχει έναν Σούπερμαν και είναι ο Άγγελος, είμαι ο φίλος μου, έτσι και εγώ έτσι, αυτό είναι από το κινητό μου που βγάζει τη γλώσσα και εγώ είμαι έτσι. Ο Σούπερμαν είναι από τον υπολογιστή, οκ. Μίλασε. Και λοιπόν, όπως έλεγα πριν, γράφτε στα comment για να βρούμε τις καλύτερες. Θα κάνουμε 6 προκλήσεις και θέλουμε να βρούμε τις 6 ακόμα προκλήσεις. Άμα δεν μπορείτε να στείλετε ή άμα δεν μας ξέρετε ακόμα, πηγαίνετε πίσω να δείτε το κανάλι μας. Κάντε like please, με ένα subscribe και ένα comment. Και το δυο μας είναι το βίντεο. Ναι, κάντε μας subscribe, ένα comment από κάτω για προκλήσεις. Στο επόμενο βίντεο θα έχουμε τον Άγγελο, εγώ αυτό το παιχνίδι δεν το ξέρω. Είναι προκλήσεις. Θα το δείτε μετά. Okay, bye.